Έτσι όπως φορτώνει η μουσική, φορτώνει και ο κύριος Ανδρουλάκης, πιθανόν. Ο Ανδρουλάκης λοιπόν σκέφτεται να πάει σε διαρκές συνέδριο για το ασυμβίβαστο του κυρίου Δούκα. Τι παίζει τώρα εδώ πέρα, θα μου πει κανείς, τι γίνεται τώρα αυτό, γιατί το κάνει αυτό. Πρόκειται για ένα άρθρο κατεξοχήν προβληματικό, το οποίο φτάνει να αποκλείει και βουλευτές. Ένα μήνα πριν από τις εκλογές για την ανάδειξη Προέδρου στο ΠΑΣΟΚ στις 6 Οκτωβρίου ανακύπτουν νέα δεδομένα, καθώς κάποιοι επαναφέρουν το τυπικό θέμα συμβίβαστο του κυρίου Χάρη Δούκα. Από τον Ιούλιο υπήρχε έντονη συζήτηση για το καταστατικό κόλλημα του νυν δημάρχου Αθηναίων να είναι υποψήφιος πρόεδρος. Σύμφωνα με το άρθρο 36 του καταστατικού του ΠΑΣΟΚ, το οποίο περιγράφει τις ασυμβίβαστες ιδιότητες, όσα μέλη του φορέα κατέχουν κατόπι διορισμού ή εκλογής έμιστη θέση πολιτικού χαρακτήρα στο κράτος ή στο ευρύτερο δημόσιο τομέα και την αυτοδιοίκηση, δεν μπορούν να είναι υποψήφια σε μονοπρόσωπα όργανα. Πρόκειται για ένα άρθρο κατεξοχήν προβληματικό, στο οποίο φτάνει να αποκλείει και βουλευτές. Ο κύριος Χάρης Δούκας έχει εξαγγείλει την υποψηφιότητά του στην Κεντρική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ στις 30 Ιουνίου. Μαζί με εκείνες του κυρίου Νίκου Ανδρουλάκη και του κυρίου Παύλου Γερουλάνου. Για το θέμα είχε ζητήσει να τοποθετηθεί ο ίδιος ο νυν πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ενώ και η Νάντια Γιαννακοπούλου είχε επισημάνει ότι πρέπει να επιληθεί το ζήτημα αυτό. Ο κύριος Ανδρουλάκης άφησε να διαφανεί ότι πρόκειται για ελάσσον θέμα και ότι θα επιληθεί. Ενώ ουδής από τους συνυποψήφιους του έθεσε θέμα υποψηφιότητας Δούκα. Όλοι έμειναν με την εντύπωση ότι η Επιτροπή Δεοντολογίας, Εφαρμογής Καταστατικού και Πιστοποίησης θα παρακάμψει ομόφωνα την καταστατική ρήτρα με ερμηνεία. Ωστόσο, εσχάτως άρχισε να διακινείται νέο θέμα. Ένα κομματικό στέλεχος, ο Γρηγόρης Φελώνης, ανήκει στους σταθερούς υποστηριχτές του κυρίου Ανδρουλάκη, με επιστολή του προς την ΕΔΕΚΑΠ διαμαρτύρεται για το ασυμβίβαστο Δούκα, προειδοποιώντας ότι θα φτάσει μέχρι Άριο Πάγο, αρνούμενος να συνενέσει σε αντικαταστατική πράξη. Έτσι ο κύριος Ανδρουλάκης, που δεν επιθυμεί να δημιουργηθεί αναστάτωση λίγες εβδομάδες πριν στηθούν οι κάλπες, δέχεται εισηγήσεις να μετατρέψει την Κεντρική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ, που θα συνεδριάσει το επόμενο Σαββατοκύριακο, σε διαρκές συνέδριο, ενδεχομένως που το σκέπτεται σοβαρά εάν η ΕΔΕΚΑΠ δεν καταλήξει ομόφωνα σε απόφαση. Το άρθρο 23 του καταστατικού του ΠΑΣΟΚ προβλέπει ότι ανάμεσα στα τακτικά συνέδρια μπορεί να συγκληθεί έκτακτο ή διαρκές συνέδριο, είτε με απόφαση της Κεντρικής Πολιτικής Επιτροπής έπειτα από αίτημα του 1/3 των μελών της ή αίτημα της πλειοψηφίας των Ομαρχιακών Επιτροπών ή αίτημα του 20% των μελών του φορέα, είτε εφόσον το ζητήσει το 40% των μελών του φορέα, είτε με απόφαση του Προέδρου. Το διαρκές συνέδριο δεν περιλαμβάνει εκλογή ούτε συνέδρων ούτε οργάνων, αλλά διεξάγεται μόνο σε περίπτωση που πρέπει να ληφθούν κρίσιμες αποφάσεις κατόπιν διεξοδικής ενσώματης συζήτησης για να εκφραστεί η κομματική βάση με το σώμα των αντιπροσώπων του τελευταίου συνεδρίου. Εφόσον το διαρκές συνέδριο πάρει τη σχετική απόφαση ερμηνείας του καταστατικού, το οποίο έχει τροποποιηθεί αρκετές φορές στο παρελθόν και επιτρέπει την υποψηφιότητα Δούκα, εκτιμάται ότι θα υπάρξουν αντιδράσεις ή και αν υπάρξουν θα είναι περιορισμένες. Η πλευρά Δούκα ωστόσο υποψιάζεται μεθόδευση με στόχο να μπει ο υποψήφιος πρόεδρος σε διαδικασία
φθοράς. Ο κύριος Ντούκας κατέθεσε από τις 30 Ιουνίου υποψηφιότητα μπροστά σε όλα τα, σε όλη την Κεντρική Επιτροπή και δεν μίλησε κανείς ούτε έφερε αντίρρηση. Μετά από κάποιες μέρες έγινε και δημόσια σχετική συζήτηση όπου και πάλι δεν υπήρξε αντίρρηση από κανένα. Κάποιοι το θυμήθηκαν τώρα μετά από 2,5 μήνες που ο κύριος Χάρης Ντούκας δημιουργεί ρεύμα. Λέει χαρακτηριστικά το περιβάλλον του, ξεκαθαρίζοντας πως ο κύριος Ντούκας δεν πρόκειται να μπει σε σχετική συζήτηση. Ας κάνουν ό,τι νομίζουν, προσθέτουν, προειδοποιώντας ότι αν κάποιοι επιχειρήσουν να κόψουν την πορεία του κύριου Ντούκα, θα συνιστά άθλια μεθόδευση. Ωστόσο, ένα ακόμα διαδικαστικό πρόβλημα είναι το χωροταξικό, η αίθουσα Μελίνα Μερκούρη στο ΣΕΦ που έχει προγραμματιστεί να γίνει η συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής. Ασφαλώς και δεν χωράει 4.000 με 5.000 συνέδρους. Μαζί με τους Αριστίδην που θα πρέπει να προσέλθουν για διαρκές συνέδριο. Οι τελικές αποφάσεις αναμένεται να ληφθούν τις επόμενες ημέρες. Εδώ θα πρέπει να ξαναθυμηθούμε την φράση «τα πάντα ρί». Ιδίως φίλες και φίλοι στην πολιτική, τα πάντα ρί είναι πάντα επίκαιρο. Τα πάντα αλλάζουν. Υπάρχουν βέβαια φίλες και φίλοι και οι φωνές που λένε ότι ο κύριος Μητσοτάκης θα ήθελε τον κύριο Ντούκα. Θα ήθελε και τον κύριο Κασελάκη. Θα ήθελε και τους δυο αυτούς μαζί σε μια ενδεχόμενη αυριανή κυβέρνηση για να έχει το σίγουρο ότι θα περάσει η Νέα Δημοκρατία στην ατιμωρησία όλων εκείνων των σφαλμάτων που έχει χρεωθεί και που θα χρεωθεί μέχρι τις επόμενες εκλογές. Εδώ αξίζει να πούμε φίλες και φίλοι ότι ο κύριος Πολάκης είναι ένας πολιτικός που σίγουρα ο Μητσοτάκης απεχθάνεται. Ο κύριος Ανδρουλάκης επίσης είναι ένας πολιτικός που έχουν ακουστεί διάφορα ότι έχει βιώσει και εισπράξει αρνητικά από τον κύριο Μητσοτάκη. Θα σας θυμίσω μόνο περί Πρέταντορ και τα λοιπά και τα λοιπά. Και μάλλον Ντούκας και Κασελάκης είναι ό,τι καλύτερο για την σημερινή κυβέρνηση. Όχι γιατί δεν θα υπάρξει, επαναλαμβάνω, αντιπολίτευση. Έτσι κι αλλιώς, έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, αντιπολίτευση δεν υπάρχει. Σίγουρα όμως, σίγουρα υπογραμμίζω, αν μια ενδεχόμενη τέτοια κυβέρνηση υπάρξει που θα συμπορευθούν οι δύο αυτοί άνδρες ναι, τότε θα περάσει στην ατιμωρησία, στο εντελώς ατιμώρητο, η Νέα Δημοκρατία. Αυτά, γράψτε τα, μπορεί να είναι και λάθος. Ξέρετε, προφήτες δεν είμαστε. Πολιτικές αναλύσεις προσπαθούμε να κάνουμε, οι οποίες πολιτικές αναλύσεις πολλές φορές βγαίνουν από την αποκρυπτογράφηση των γεγονότων. Να είστε καλά.